Γεια σας παιδιά, εδώ η Ηλέκτρα. Λοιπόν, από ό,τι καταλάβετε αυτό είναι άλλο ένα βίντεο ενημέρωσης. Έχω κάνει πάρα πολλά βίντεο ενημέρωσης, ναι. Είναι σχεδόν όλα ενημέρωση από ό,τι καταλάβετε. Διότι το ξέρω ότι έχω κάνει μόνο ένα πάρτι αφιέρωση, αλλά δυστυχώς δεν θα μπορέσω να κάνω αφιερώσεις, γιατί έχει υπόθηκα το πρόγραμμα, όπως σας είπα και την άλλη φορά. Και δεν μπορώ καθόλου, δεν μπορώ να κάνω καθόλου αφιέρωση, δηλαδή και αυτό το βίντεο με το ζόρι το βγάζω. Και ναι, και μου έχω ζητήσει 6 αφιερώσεις. Γιατί θα σταματήσω τις αφιερώσεις. Το πρόβλημα είναι διότι σας είχα πει να μου πείτε το Δεκέμβριο, τα Χριστούγεννα, τότε να σας κάνω αφιερώσεις. Γιατί με λίγα λόγια τώρα έχουμε σχολείο και δεν προλαβαίνω να τις κάνω, δεν θα προλαβαίνω να τις κάνω καθόλου. Γι' αυτό εγώ θα το σβήσω όλα αυτά και θα κάνω αφιερώσεις μπορεί μόνο το Πάσχα ή όταν θα έχουμε κάποια στιγμή, όταν θα έχουμε σχολείο, θα κλείσουμε για καλοκαίρι και όλα αυτά. Τότε ναι θα κάνω και θα το φτιάξω το πρόγραμμα και ναι, υπάρχουν δύο προβλήματα. Το πρώτο είναι γιατί έχω σχολείο και θα έρθουν τώρα πάρα πολλά μαθήματα, μας το είπε η κυρία μας και θέλω να προσπαθήσω κι άλλο. Δεν είναι ότι δεν είχα καλούς βαθμούς, απλά θέλω να προσπαθήσω κι άλλο, ναι, για να τα καταφέρω. Και δεν με νοιάζει τόσο πολύ τώρα πια το στάδιο και το έχω βαρεθεί πιο πολύ. Και ναι, γι' αυτό. Λοιπόν, από ό,τι καταλάβω τις αφιερώσεις τις σταμάτησα για τώρα. Μετά δεν ξέρω τι θα γίνει. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο ενημέρωση που θέλω να κάνω. Λοιπόν, αυτά γενικότερα θέλω να σας πω. Να ψωνίσετε άμα θέλετε από το μπαζάρ μου ή ναι, κάτι άλλο. Μην μου πάρετε και τις βιβλίες μου, ό,τι θέλετε τέλος πάντων. Και ναι, αυτά θέλω να σας πω. Ναι, γεια σας!